πάμε όμως τώρα, γιατί ξέσπασε σε κλάματα η σύζυγός του, Βασιλική Μιλούση. Γιατί είχε γίνει χαμός. Ξαναλέμε, υπήρχαν τεράστιες αντιδράσεις. Υπήρξε κόσμος ο οποίος τον κατήγγειλε για τα όσα είπε. Και πραγματικά έχει κατακλειστεί το διαδίκτυο από γυναίκες και άνδρες που λένε τι είναι αυτά τα πράγματα που λέει ο Λευτέρης Πετρούνιας. Ντροπή, λέγαν όλοι. Με μια φωνή. Για πες μας. Να πούμε λοιπόν ότι θα παρακολουθήσουμε και το απόσπασμα τι ακριβώς λέει η σύζυγός τη Βασιλική Μιλούση. Μάλιστα, πριν γίνει ζωντανή σύνδεση, η Σταματίνη Τσιμψιλή, που είχε έρθει σε επικοινωνία με την κυρία Μιλούση, είπε ότι δεν μπορούσε στο τηλέφωνο να σταματήσει το κλάμα, δεν μπορούσε να μιλήσει. Κάναν τεράστια προσπάθεια έτσι ώστε να καταφέρει να βγει στον αέρα και να πει δύο κουβέντες. Εξάλλου φαίνεται κιόλας ότι είναι πολύ ταλαιπωρημένη και από το βίντεο που θα δούμε. Δεν σταματούσε το κλάμα από την ώρα που ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία με τον Λευτέρη Πετρούνια. Μάλιστα, για να ακούσουμε. Δεν είναι καθόλου εύκολο να πω να μιλήσω για τον Λευτέρη. Με παίρνουν πολλές φορές να το κάνω και δεν μου αρέσει. Αλλά αυτή τη στιγμή είναι κάτι που δεν τον αντιπροσωπεύει καθόλου, δυστυχώς. Έκανε μια εντελώς λάθος διατύπωση σε μια συνέντευξη που όλοι μας. Είμαι σίγουρη ότι έχετε έρθει σε αυτήν την κατάσταση να έρθουν με ένα μικρόφωνο μπροστά σου την ώρα που έχεις περάσει ένα βράδυ, είσαι εκεί, είναι αργά, είσαι κουρασμένος και σου κάνουν μια τόσο σημαντική ερώτηση για ένα τόσο σημαντικό ζήτημα που είμαστε οι πρώτοι που έχουμε σταθεί σε αυτό το MeToo και στην Σοφία Τυπεκατόρου που είναι φίλη μας, έχουμε κάνει webinar γι' αυτό και απάντησε εντελώς λάθος γιατί άλλα σκεφτόταν από πίσω και άλλα ήθελε να πει. Ξεκάθαρα δεν στηρίζει αυτό που βγήκε, γιατί την έχω δει τη συνέντευξη. Και ναι, έχει βγει κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που αντιπροσωπεύει και από αυτό που στηρίζει. Και από αυτό που είναι ως άνθρωπος. Καταρχήν, ο Λευτέρης, όταν σκέφτεται, όταν έγινε αυτή η ερώτηση, το πρώτο πράγμα που σκέφτεται, εύλογα, γιατί όταν σκέφτεται αθλητισμός, το πρώτο πράγμα που σκέφτεται είναι όργανη γυμναστική. Αυτό που ήθελε να διαφυλάξει και δεν ήθελε να το πει ξεκάθαρα, είναι ότι επειδή είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα που καίει την κοινωνία μας αυτή τη στιγμή και πρέπει να το καταρρίψουμε όλοι, όπως έχει κάνει πολύ σωστά η Σοφία, και χαίρομαι που ο αθλητισμός, οι αθλήτριες ήταν αυτές οι πρώτες που βγήκαν και μιλήσαν ανοιχτά γι' αυτό, είναι απλά, επειδή έχει πάρει τόσο μεγάλη διάσταση, να μην γίνει κατάχρηση αυτού. Και απλά το εξέφρασε εντελώς λάθος από αυτό που σκεφτόταν. Ο Λευτέρης είναι τρομερά ρομαντικός και αγαπάει πάρα πολύ τον αθλητισμό και ιδιαίτερα την ενόργανη γυμναστική. Όταν λοιπόν κάποιος έρθει, όπως κάνει και με τα παιδιά του, όπως κάνει και με τη γυναίκα του, έρθει κάποιος και λίγο το λερώσει αυτό, θέλει πώς και τι να το προφυλάξει. Το ίδιο έχει προσπαθεί να κάνει και με τους προπονητές, το ίδιο προσπαθεί να κάνει και με τους συναθλητές του. Και γι' αυτό είναι τρομερό αυτό που γίνεται, γιατί είναι εντελώς άδικο. Άρα, και έξω από αυτό το λεφτά. Για να το πάμε βήμα-βήμα. Δικαιολογώ απόλυτα τον κόσμο. Ναι. Δηλαδή, με αυτό που βγήκε από τη συνέντευξη, φαίνεται ακριβώς αυτό. Ακριβώς αυτό που δεν είναι όμως. Mm-hmm. Και δεν έχει άδικο ο κόσμος. Αλλά τι θα ήθελε να βγάλει, για πες μου εσύ, δηλαδή, θα ήθελε να βγάλει ότι στηρίζω την κακοποίηση, στηρίζω τους βιασμούς. Πώς θα το έκανε αυτό ένας άνθρωπος και ένας τέτοιος άνθρωπος που στις πράξεις του δεν το έχει δείξει αυτό. Μα ποιος μπορεί να αμφισβητήσει υπαρκτά γεγονότα, ακόμα και αυτά που δεν είναι, που δεν τα ξέρεις, δεν τα γνωρίζεις. Το τι δεν έχω δει, ο λόγος που είπε ότι δεν έχω δει, είναι ότι ήθελε να προστατεύσει το περιβάλλον του αυτή τη στιγμή. Ότι εγώ στην προπόνησή μου δεν βλέπω να συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Αυτό εννοούσε. Αν υποστηρίζεις τη βία, είναι πολύ λογικό να δεχτείς τέτοια πράγματα. Ο Λευτέρης όμως και εμείς, και σαν οικογένεια και σαν σκέψη, είμαστε οι πρώτοι όταν ακούσαμε τη συνέντευξη της Μαρία, της πολύ συγκεκριμένα πρόσφατα, κλαίγαμε και δύο και λέγαμε Χριστέ μου, τι έχει περάσει το παιδί και πώς θα προστατεύσουμε τα παιδιά μας να μην φτάσουν ποτέ σε τέτοια κατάσταση. Είναι τόσο άδικο να συμβαίνει αυτό. Άδικο να συμβαίνει αυτό, αλλά άδικο να ακούγονται και αυτές οι φράσεις. Το συγγνώμη τουλάχιστον βγήκε να το πει ο ίδιος από μόνος του, όπως είπε, γιατί ένιωσε την ανάγκη μετά την μεγάλη κατακραυγή η οποία ήρθε από τον κόσμο. Μένουμε εδώ πέρα. Αν το συγχωρέσει ο κόσμος ή όχι, αυτό θα φανεί.